Καλησπέρα σας, είμαι η Κατοπόδη Βασιλική, ψυχολόγος ψυχοθεραπεύτρια στη Λευκάδα και το βίντεο αυτό γίνεται για να σταθούμε λίγο πάλι στο κομμάτι της εφηβείας με αφορμή την ταινία την Adolescence στο Netflix και όλες τις προεκτάσεις που έχει η εφηβεία, ειδικά στην εποχή μας, σε αυτή τη ρευστή εποχή, από πολιτικό, κοινωνικό, οικονομικό επίπεδο και που όλα αλλάζουν και οι ίδιοι οι ενήλικες φαίνεται να είναι πάρα πολύ σε ρευστότητα και σε αστάθεια. Δείχνει λοιπόν πόσο σημαντικό είναι να στέκονται οι γονείς πρώτα απ' όλα σε επαφή με τον εαυτό τους και κατ' επέκταση στα παιδιά τους, ειδικά τους έφηβους, κάνοντας συζητήσεις, μιλώντας ανοιχτά για θέματα, όπως είναι η σεξουαλικότητα, ο σεξουαλικός προσανατολισμός, θέματα που έχουν να κάνουν με τα φύλλα, με την ταυτότητα φύλου, τις προσδοκίες που έχουν τα παιδιά από τα φύλλα τους, τις προσδοκίες που έχουν από το αντίθετο φύλο ή από τους ομόφυλους, τι γίνεται με τις παρέες τους, με τις φιλίες τους, πώς βλέπουν τη ζωή, τα πράγματα, τι ονειρεύονται. Το σημαντικό, τι ονειρεύονται τα παιδιά. Σταματήσαμε όλοι να μιλάμε για όνειρα. Έρχεται μια πραγματικότητα και μας ισοπεδώνει. Δεν γίνεται όμως έτσι. Χρειάζεται να ερχόμαστε σε επαφή με τον εαυτό μας και αυτό που καλεί αυτή η εποχή είναι κυρίως να ξεκινήσουμε από τη συγχώρεση του ίδιου μας του εαυτού και να έχουμε επαφή κατ' επέκταση και με τα παιδιά μας. Μιλάω για το ρόλο των γονέων, το ίδιο αντίστοιχα είναι και για το ρόλο του σχολείου, δηλαδή των εκπαιδευτικών, αλλά και όλων των ενήλικων υποστηρικτών. Ευχαριστώ που με ακούσατε.